Παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα gaming βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Squid Game. Εν τω μεταξύ μαζί μου έχω τον Παναγιώτη. Γεια! Και τον Άκη. Γεια σας παιδιά. Πάμε! Μπείτε! Ωραία παιδιά, μπαίνουμε. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος γιατί έχω δει ότι είναι πολύ ωραία σειρά το Squid Game και το Finals τώρα είναι πολύ ωραίο με το Jump Rope και το... Ναι. Πάμε, αρχίζουμε. Waiting for players. Λοιπόν, let's go. Εγώ είμαι 330. 330. Ωραία, θα μπείτε. Παναγιώτη, πού είσαι? Πού είσαι? Α, νάτος, Παναγιώτη. Εγώ είμαι 142, δείτε το κιόλας. Παιδιά, ελάτε λίγο δίπλα μου. Άκη, έλα δίπλα μου. Άκη, έλα δίπλα μου, αγόρι μου. Πάμε. Ελάτε εδώ, Άκη, έλα δίπλα μου. Παιδιά, τώρα θα παίξουμε αυτό με τα μαχαίρια. Άκη, έλα δίπλα μου. Ωραία. Άκη, Παναγιώτη. Γιατί έφυγες ρε Παναγιώτη? Ακόμα δεν μας βίντεο. Και είμαι μπλε. Πάμε, είσαι μπλε, εγώ είμαι κόκκινος. Εγώ είμαι Κόκκινος. Παναγιώτη, sorry. Δεν θα σε σκοτώσω, Παναγιώτη. δεν έχω καθόλου λεφτά. Γιατί βάζει ένα πριν σκοτώσω? Παναγιώτη, δεν θα σε σκοτώσω, οκ. Εγώ είμαι έτοιμη. Και θα σκοτώσω. Παπά, πρέπει να σκοτώσουμε όλους εμείς όμως. Α, ναι. Παιδιά, κάντε like στον Παναγιώτη Πάνας. Παναγιώτης Κάντε Games, like στο Άκη Games. που γράφτηκε Noob Games. Ναι. Αν μπορείτε να γράψετε Άκη Games και να σας περάσει Άκη Games, αλλά θα πείτε να παίρνουμε Games. Και στο Thanos Games κάντε, και στο Thanos Άκη Games κάντε subscribe. Αλλά το Thanos, γιατί θα το αλλάξω, αλλά δεν μπορώ ακόμα. Παιδιά, πρέπει να με κυνηγάει ο Σάνος να με σκοτώσει. Όχι, δεν θέλω. Τρέχα. Πρέπει να σκοτώσουμε όλους. Όχι, δεν πρέπει να τους σκοτώσω μόνο νομίζω. Αλλά Παναγιώτη, άμα είναι νοικαστικό. Να, ένας. Πάω με την άλλη. Όχι, βρήκα κι άλλον. Βρήκα έναν. Το σκοτώσαμε. Α, δεν μπορώ να τρέξω, ρε. Βρήκαμε έναν και το σκοτώσαμε. Βρήκα κι άλλους. Παναγιώτη, πρόσεχε. Βρήκα κι άλλους. Άμα βρεις τον Παναγιώτη, μην το σκοτώσεις. Βρήκα μπλε, πολλούς. Δύο μπλε. Πολλούς μπλε. Τους βρήκα, τους κυνηγάω, σκοτώνω. Αχ, βρήκα μια νεκρή. Let's go. Ένας λέγεται Prime. Πώς το βλέπω, να, παίξαμε με συναντευτέριους. Άκη, Παναγιώτη, πρόσεχε. Παναγιώτη, Το σκότωσε το ξέρει. Πέθανε. Πέθανα, παιδιά, πέθανα. Να, κι άλλη μπλε. ωραία, κοίτα μας, ξέρω εγώ. Κι άλλη μπλε. Ναι, κοίτα μας. Ανοίξανε μια πόρτα. Όχι. Είναι μπλε. Πώς είναι μπλε. Όλα την μπλε. Πέθανε μία. Guys, πάμε όλοι like. Όλοι like και subscribe. Είμαστε οι μόνοι της γειτονιάς. Ναι. Πήγαν οι άλλοι, εγώ σκότωσα όλους. Δεν ξέρω τώρα αν έχουν μείνει άλλοι. Άνοιξε μια πόρτα και πήγα να σκότωσα από έξω. Ω, νάτι, όχι, ένας είναι, ένας άλλος. Όχι, μια άλλη. Σκότωσέ τους, έλα. Ένας μπλε έμεινε. Ένα μπλε, ναι. Ρα. Έχουμε 5 δευτερόλεπτα. 50! Σκότωσε τον! Στάτος! Όχι, δεν είναι αυτός. Πες μου τους σκοτώσανε. Κόκκινη με κλειδιά. Πρέπει να βγούμε κι εμείς! Το ξέχασα! Άμα μείνουμε εδώ πέρα...
παιδιά, για 25 δευτερόλεπτα θα πεθάνουμε τώρα. Πρέπει να βρούμε την έξοδο. Θα πεθάνουμε. Πού είναι? Για μισή ώρα. Ραντόβε! Γιατί? Καλά παιδιά, πάμε respawn. Ωραία παιδιά, ήρθαμε ξανά εδώ στο lobby. Είμαι τώρα 115. Εγώ είμαι ο 365. Όλες δηλαδή οι μέρες του χρόνου, έτσι. Ο Παναγιώτης είναι 451. Αου! Ο Παναγιώτης είναι 451. Πούς, μπορεί να κάνω πούς. Με το F. Ο Παναγιώτης σαν σκουπίδι. Ωραία, πάμε. Πάμε. Ναι. Σε 37 δευτερόλεπτα. Μη με ρίχνετε έξω. Έχω βρει μια παντοφλίτσα. Ίσα με το δάχτυλό μου. Ναι. Σκι. Κάντε like και subscribe στο κανάλι Παναγιώτης. Το Παναγιώτης Games, Άκης Games που γράφεται Noob Games και στο Θάνος and Άκης Games που θα γραφτεί Θάνος Games. Πήγαινε, έλα με. Τι δεν πήγες ρε ψάκι. Πάμε. Μου κλέβει το style. Ποια είναι αυτή η 333? Γιατί μου κλέβει το style? Πού είναι, κάτι είναι. Μου κλέβει το style. Μένουμε σε ένα δευτερόλεπτο. Ελπίζω να είμαι κόκκινος ή μπλε. Κόκκινος. Please, Είμαι μπλε. Είμαστε... Εγώ έχω ένα τρίγωνο κλειδί. Τρίγωνο. Παναγιώτης, τι σου λέει το κλειδί? Σου λέει circle. Εμένα μου λέει triangle. Circle. Πάμε Παναγιώτη, τρέχα να με ακολουθείς, οκ. Ελπίζω να ξεφύγω με τη μία. Παναγιώτη, να με ακολουθάς. Παναγιώτη, πού είσαι? Έλα, ακολούθαμε. Έλα Παναγιώτη εδώ. Τρίγωνα. Τίποτα. Παναγιώτη, τρέχα. Στρίψα. Τρέχα. Πέθανε ο Παναγιώτης. Πάει ο Παναγιώτης. Κόκκινο μόνο.